Εδώ, ΑΕΠ, Άσιβαρό πρωτάθλημα. ΑΕΠ Κρήτης. Σίμω την πούδα έβαλε! Για την αγώνα! Έλα Σίμω! Κάτσε κάνω την πάρα! Έλα Σίμω! Το πήραμε! Πρωταθλητή 2010-2011 Άσιβαρών της ΑΕΠ Κρήτης. Θέλω μια δήλωση. Ναι. Λοιπόν, είμαι πολύ χαρούμενος που κατάφερα να σηκώσω τα 250 κιλά. Μπορώ να πω ότι έκανα ένα ρεκόρ και την νίκη μου την οφείλω στον προπονητή μου. Εγώ έχω να δηλώσω ότι το πρωτάθλημα χωρίς καθόλου συμπληρώματα, χωρίς καθόλου αναβολικά. Ήταν φυσικός. Έτσι, ευχαριστώ πολύ. Καλά παιδιά, να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Μπίλας.